Φαίνεται ότι είναι σε στάδιο εφαρμογής. Αυτά αποτελέσματα δεν διαπιστώνονται. Λέτε μόλις 6 μήνες λειτουργεί αυτό το συγκεκριμένο. Πολύ ενδιαφέρον πάντως ως αντικείμενο και ως προσέγγιση. Θα έλεγα και επιβεβλημένη η οργάνωση αυτή καθ' αυτή του εμπορικού κόσμου. Εγείρονται όμως κάποια ζητήματα, όπως διαπίστωσα ότι συνυπάρχει παροχή υπηρεσιών στα open malls. Δεν διαπίστωσα, δεν άκουσα κάτι σχετικά με τη διάθεση των αγροτικών προϊόντων, των τοπικών αγροτικών προϊόντων, την παρέμβαση που θα έχει ο Εμπορικός Σύλλογος στο να αποκλείσει ξένες επιχειρήσεις, εσείς αναφέρατε μερικές, με ονοματεπώνυμο, εν τη ρήξη του λόγου. Ανέφερα τι έχουν τα κλειστά. Ναι, ακριβώς. Το αναφέρατε όμως ως επιχείρημα. Έκανα τη διαφορά. Ναι. Τη διαφορά. Ωραία. Θα υπάρχει όμως θεσμική παρέμβαση από τον Εμπορικό Σύλλογο έτσι ώστε αυτό που θα γίνει θα είναι προς όφελος των τοπικών επιχειρήσεων. Δεν είναι εύλογο το ερώτημά μου. Ένα είναι αυτό. Δεύτερον, τα open malls από τη φύση τους, έτσι όπως μας τα περιγράψατε, αποτελούν μέρος ενός αστικοποιημένου περιβάλλοντος. Βλέπε πόλη. Αυτό σημαίνει οργάνωση ενός κέντρου με συγκεκριμένη παροχή υπηρεσιών, γλαφυρά το περιγράψατε. Τι συμβαίνει όμως με εκείνες τις επιχειρήσεις που είναι στα χωριά, γιατί εμένα ως αυτοδιοικητική με ενδιαφέρει η ισόρροπη και η ισόνομη ανάπτυξη και η κοινωνική συνοχή μέσα από την εξορθολογισμένη λειτουργία, την οικονομική, την εμπορική, να το πούμε στο διατάφτα. Διαβάζω, 129 επιχειρήσεις συμμετέχουν στο ανοιχτό κέντρο εμπορίου της Πάτρας. Η Πάτρα έχει 223.000 πληθυσμού και δεν ξέρω πόσες χιλιάδες επιχειρήσεις. Αυτές οι επιχειρήσεις δεν θα έχουν τα προνόμια για τα οποία θα έχουν χρηματοδοτηθεί οι άλλες των malls. Δημιουργείται ένας ιδιότυπος ανταγωνισμός. Δηλαδή, μπορεί να χρηματοδοτηθούν κάποιες επιχειρήσεις για να οργανωθούν σε αντιπαράθεση με κάποιες άλλες που θα κλείσουν. Βάζω ένα ερωτηματικό και μένω σε αυτό. Το εξής. Καταρχάς, όποια επιχείρηση θέλει μπορεί να μπει. Υπό την προϋπόθεση ότι είναι μέλος του Εμπορικού Σύλλογου. Έτσι. Ο Εμπορικός Σύλλογος φροντίζει για τα μέλη του. Η πρόταση είναι για την περιφέρεια Νοτιού Αιγαίου. Επιλεγμένες πόλεις. Όποιος Εμπορικός Σύλλογος επιλέξει να μπει, προφανώς ευελπιστούμε εμείς και η επιχειρηματική κοινότητα του Νοτιού Αιγαίου ευελπιστεί ότι η περιφέρεια θα κατεβάσει ένα πρόγραμμα και όποιος Εμπορικός Σύλλογος θέλει θα καταθέσει πρόταση. Εμείς, σαν Ελληνική Ομοσπονδία Εμπορίου και Επιχειρηματικότητας, θα τον βοηθήσουμε και για να καταθέσει μια σωστή πρόταση και για να εφαρμόσει σωστά την πρότασή του. Από εκεί και πέρα, οι προτάσεις θα κρυθούν. Κάποιες θα περάσουν, κάποιες δεν θα περάσουν. Έτσι, δεν είναι κάτι το οποίο ελέγχουμε εμείς. Όσον αφορά τον ανταγωνισμό, ξέρετε, δεν χρηματοδοτούνται οι επιχειρήσεις. Ο Εμπορικός Σύλλογος είναι ο κύριος του έργου και ωφελούνται ταυτόχρονα και αυτοί που έχουν μπει μες στο παιχνίδι και αυτοί που δεν έχουν μπει. Τώρα, εάν ας πούμε μια τράπεζα συμφωνήσει με τον Εμπορικό Σύλλογο, αυτοί που είναι μέσα στο Open Mall Cost, το βαφτίζω. Έχουμε βαφτίσει και εμείς την πρόσκληση. Δώσει καλύτερη προμήθεια σε αυτούς. Μπορεί να πει και ο άλλος. Το δίπλα. Και ξέρετε κάτι, η αγορά είναι αγορά. Θα μου επιτρέψετε να σας πω ότι ένα χωριό έχει 3 μαγαζιά. Μπορεί να κάνει κάτι τέτοιο. Πώς μπορούμε, ξέρετε κάτι, αν μας βρείτε λύση να στηρίξουμε και αυτό, δεν έχουμε καμία αντίρρηση. Ούτως ή αλλιώς ο καταναλωτής από το χωριό κατεβαίνει στο κέντρο για ψωνίσει. Αυτό συνέβαινε από καταβολής του κόσμου.
Έτσι, δεν είναι κάτι το οποίο μπορούμε να αλλάξουμε. Τοπικά προϊόντα. Αν είδατε, έκανα μια πρόταση. Είπα, οι τοπικοί παραγωγοί μπορούν να νοικιάσουν ένα μαγαζί στο κέντρο της πόλης, να δουλέψουν τους 6 μήνες που έχει τουρισμό και έχοντας ένα e-shop, να δουλέψουν με τους υπόλοιπους 6 μήνες, στέλνοντας προϊόντα στο εξωτερικό. Άρα βλέπετε ότι και αυτό το έχουμε στο μυαλό μας. Παρότι είμαστε άνθρωποι του εμπορίου, έτσι, δεν είμαστε της παραγωγής, αλλά αυτό δεν σημαίνει τίποτα. Η επιχειρηματικότητα και αν θέλετε η προσωπική μου άποψη είναι ότι τα παραμύθια με τις μεγάλες επενδύσεις είναι παραμύθια με δράκους. Αυτή η χώρα μόνο με ειδικά προϊόντα μπορεί να πάει μπροστά και έχει ειδικά προϊόντα. Big business και μεγάλη βιομηχανική παραγωγή σε αυτή τη χώρα δεν πρέπει να τα αποκτήσουμε. Άρα το ανταγωνιστικό μας πλεονέκτημα είναι για μένα και εξειδικευμένος τουρισμός και εξειδικευμένα προϊόντα. Αυτά. Θα ήθελα να πω και εγώ σε αυτό το θέμα να μιλήσω όσο αφορά Epicgo. Πιστεύω για τα χωριά ότι θα δώσουμε κίνητρο κάποιες αγορές που μπορούν, όπως είναι ο Ζιπάρ, όπως είναι η Καρδάμωνα και αυτά, να οργανωθούν και αυτές το πρότυπο, με πρότυπο αυτό που θα γίνει στην πόλη. Ο Εμπορικός Σύλλογος είναι για όλες τις επιχειρήσεις, για όλη την πόλη. Βέβαια, όταν κάνουμε μια επιλογή να κάνουμε κάτι, δεν μπορεί να γίνει παντού. Θα γίνει εκεί που πρέπει, θα ξεκινήσει. Αν πηγαίνουμε να ζητήσουμε να γίνουν 4 σε κάθε κοινότητα και από ένα μόνο, ξέρετε ότι δεν θα μπαίνει κανένα στην πόλη, δεν θα μας παίρνει στα σοβαρά. Να ξεκινήσουμε και να μπορέσουμε να ξεκινήσουμε από εδώ, από την πόλη. Έπειτα, όλες οι επιχειρήσεις πέρα από αυτήν την τεχνογνωσία που θα πάρει και ο Εμπορικός Σύλλογος, θα μπορούν και να μπουν, που οι οποίες δεν συμμετέχουν, όπως παραδείγματος χάρη. Στο ίσο που λέμε, θα μπορούν να μπουν μέσα και επιχειρήσεις που είναι και εκτός του Open Mall. Μπορεί να είναι σε ένα πιο ευρύτερο έτσι. Ξέρετε, υπάρχει και το κομμάτι των διαδρομών. Οι διαδρομές όπως τις είδαμε στα δύο παραδείγματα αφορούσαν την πόλη. Ήδη μελετάμε κάποιες περιπτώσεις διαδρομών μεταξύ πόλεων. Ας πούμε, πάνω για την Ανατολική Μακεδονία και Θράκη έχει πέσει μια ιδέα μιας διαδρομής από τα σύνορα προς τα μέσα, από πόλη σε πόλη. Μια παρόμοια ιδέα συζητείται για την περιοχή Έδεσα, Ανάουσα, όπου έχουν τα κρασιά, έχουν τα αυτά. Μια διαδρομή η οποία οδηγεί τον επισκέπτη από μέρος σε μέρος και από μόλ σε μόλ τελικά. Open mall, προσοχή, έτσι, open. Το αναπτύσσουμε. Μιλήσατε για τα αποτελέσματα. Είναι λίγα τα αποτελέσματα που έχουμε, αλλά θα σας έλεγα ότι είναι πάρα πολύ θετικές οι πρώτες ενδείξεις. Και σας είπα, ήταν πάρα πολύ δύσκολο το στήσιμο. Δηλαδή δεν βοήθησε η πολιτεία, όταν σου δίνει τα λεφτά 10 μέρες πριν τελειώσει το πρόγραμμα, δεν σε βοήθησε, αλλά δεν έχει σημασία. Υπήρχε το κέφι, υπήρχε η δύναμη και έγινε. Και νομίζω ότι πραγματικά είναι το μοναδικό πράγμα που μπορούμε να προσφέρουμε στους συναδέλφους πια. Διότι όσο και αν φωνάζουμε, ξέρουμε ότι δεν μας ακούνε. Δυστυχώς καταθέτουμε προτάσεις οι οποίες από τις κυβερνήσεις δεν τις ακούγονται. Αυτό που πρέπει να κάνουμε εμείς, οι διοικήσεις των εμπορικών συλλόγων, οι ομοσπονδίες και η ΕΣΕ, είναι να δώσουμε τα εργαλεία στους συναδέλφους να επιβιώσουν. Και αυτό έχουμε αποφασίσει ότι θα κάνουμε.